Πες το πείμα. Παπαγεωργή Κώστας, Athens Throwdown, Δός Περαίους, Masterman, God 2. Ωραία. Πάρε θέση. Από εκεί. Πάμε. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6, άλλα 2. 7. Άστα. Πάμε. 24, deadlift. Δώδεκα. Πάμε άλλα 12. Πάμε, όχι αυτό μην κάτσε πολύ ώρα, ξαναμπες. Πάρε 6 και κάτσε, μην κάτσε πολύ ώρα. Έχει περάσει 1 λεπτό και 5 δεύτερα, πάμε. 3, 4, 5, 6, άλλα 6. 8, 9, πάρτα. 10, πάρτα. 11, 12, άστινα. Ωραία. Πάμε. Αυτό, βάλε μαγνησία, 2 ανάς και μπαίνεις. Είσαι στο 1,40. Δώδεκα. Πάμε. Πέντε. Πάμε. Όχι πολύ μεγάλο rest. 2 ανάσες. Είσαι στο 2,15. Πάμε. Άλλα 7. Πάρε άλλα. Έλα. Πάρε 4-3. Πάμε. Ανέβα. Κώστα, ανέβα. 2,30 είσαι. Πάμε. Έλα. Πάμε. Ανέβα. Όπως κάνε. Και έτσι δεν πειράζει, μετράνε. Πάμε. Ωραία. Άλλα 4. Στο 2,55 είσαι. Πάμε. Πάμε. Άλλο ένα. 3,30. Πάμε. Πάρ' το με φόρα, έλα. Ωραία, έφυγες. Farmer's carry. Μην χάσουμε χρόνο εδώ. Πάμε. Πάρ' τα γρήγορα αυτά, να κερδίσουμε ό,τι χάσαμε. 1. 2. Πόσοι μείνεις από εδώ? 3. Από πίσω πήγαινε, από εκεί. 4. Λίγο πιο γρήγορα, Κώστα, πάμε λίγο πιο γρήγορα. 5. 6. Έλα, άλλα 2. 7. Έλα και άστα. 4, 27 είσαι. Πάμε από Γόλγο. Πάμε γρήγορα στον τοίχο.
Πάμε, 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 πάμε. Εδώ. Πάμε. Πάμε κατευθείαν, Κώστα, πάρε 4. Έλα. Πέσε κάτω, πάει σε κάτω. Πέσε. Πάμε, ανέβα, πόδια πρώτα και φύγαμε. Πάμε, έφυγες, γρήγορα, γρήγορα πάνω, γρήγορα κάτω. Πίσω, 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 έτσι κάτω κατευθείαν. Μπράβο, 1. Μια ανάσα και ξανά. Πάμε. Μπράβο, κατέβα γρήγορα. Μπράβο, 2. Πάμε. Πάμε, πάμε, κατέβα γρήγορα. 3. Πάμε. Ξανά, μην κάτσεις πολύ ώρα. 5-16. Πάμε. Έλα, Κωστή. Πάμε. Μπράβο, 4. Κατέβα. Χέρια, πόδια κάτω. Μπράβο. Πάμε. Πάμε άλλα 4. Μπράβο, κατέβα γρήγορα. Μην μένεις. 5. Πάμε. 3 ακόμα. 2 ανάσεις ξαναμπαίνεις. 5-50 είσαι. Πάμε. 5-50. Έλα, Κώστα. Πέσε. Πάμε. 6 λεπτά. Πάμε. Έλα ρε Κώστα, έλα. Έλα. Πάμε. Μπράβο. Πάμε. Άλλα 2. 6-20. Πάμε. Μπράβο, κατέβα. Άλλο 1. Έλα, πέσε πάρ' το. 1 είναι. 1 είναι. Πέσε. 6-40. Πάμε. Πάμε. Τελείωνε. Έλα ρε. Μπράβο. Κάτω, χέρια, πόδια, κάτω, μπράβο, έφυγες. Πάμε, μπαρ μάσελα. Πάμε 10. Έλα. 7-15, πάμε. Έλα, ανέβα. 10, ναι, ανέβα. Πάρε 3 ή 4, έλα, πάμε. Ανέβα, Κώστα. Έλα ρε. Ανέβα ρε Κώστα. Έλα, 7-36, πάμε. Ένα, πάμε. 2, ωραίος, έτσι, βάλε εκεί, βάλε ισχύα. Ωραίος, 3, πάμε. 4, έτσι, βάλε δύναμη. 5. Ωραίος, πολύ ωραίος. Τα κάνεις πολύ καλά τα πρώτα, πάμε. Έτσι, βάλε λίγο ισχύα. 8 λεπτά, πάμε. Άλλα 5. Σήκω όμως. Σήκω, μην κάθεσαι πολλή ώρα. Ανέβα. Έλα, κάθεσαι πάρα πολύ ώρα πάλι. Σήκω. Πάμε. Έλα, Πιάσε. Πάμε. Άλλα 5, ναι. Έλα. Μπράβο, πάμε. Άλλα 2. Οκ. Γρήγορο rest και πάρε 2. Ή πάρε 1 και 1. Έλα, για να τελειώνουμε. 8.40. 8.40. Έλα να το τρέξουμε λίγο. 8.45 ο χρόνος. Πάμε. Έλα. Σήκω. Έλα, 2. 1. Πάμε. Μπράβο. Ωραία. Πάμε. Φάνε σκάρι. Μη σταματήσει καθόλου. Γρήγορα να κερδίσουμε τον χρόνο. Πάμε. 9-10 είσαι. Πάμε. 2. Πάμε. 3. 4. 5.
6. Έλα, πάμε. Έλα, τρέξε. 7. Έλα, πάμε. 9.42, πάμε. Πάμε εδώ. Κοίτα με μένα, γύρνα λίγο προς τα μένα και πάμε. Και ξεκίνα. Έλα, γρήγορα, Κώστα. Έλα, ρε, Κώστα, μην χάσω τώρα. Έλα, 10 λεπτά, 9.55, έλα. Εδώ, κοίτα με μένα και πάμε. Πάμε, Κώστα, κοίτα με μένα, εμένα κοίτα. Εδώ, γύρνα λίγο, πάμε. Πάμε, και απ' την άλλη. Πιάσα αμέσως, 10.40. Πάμε, πιάσα αμέσως. Πιάσα αμέσως, έλα. Άλλο το χέρι δεν κουράστηκε αυτό, πάμε. Μπράβο. Άλλα 2. 11-15. Κώστα, μπες muscle up. Ό,τι μπορείς και τελείωσε το γρήγορα. Πάμε. Μπες. Κώστα, 8 είναι, τέλειωσέ τα. Έλα, τέλειωσέ τα. 11-24. Έλα να το ρίξουμε, 11,5. Πάμε. Πάρε 2. Έλα, 8 είναι. Πάρε 2-3. Έλα, πάμε. Στο 11.40 είσαι. 11.40, πάμε, έλα. Πιάσε. Έλα, ρε. 1, πάμε. Βάλε ισχύα. 2, βάλε ισχύα. 3, πάμε. 4. Γρήγορα, ωραία, 12 λεπτά είσαι. 12 λεπτά, θα το κάνεις κάτω από 13. Πάμε. Ξανά. Πάρε 2, πάρε μια διπλή και μια διπλή και τελείωσε. 2 και 2, Κώστα. 12 και 12, πάμε. Έλα, άλλη μία. 6. 1. Έλα. Όχι. Ξανά, βάλε. Βάλε ισχύα κάτω, 12-30, έλα. Πάμε να πέσουμε. Έλα, ανέβα. Βάλε ισχύα και ανέβα. Όχι ρε. Έλα γρήγορα. Ένα τελευταίο. 12-44, έλα, 2-45. 12-50. Έλα, ένα τελευταίο. 51, 52, πάμε. Ας το διάλο, κατέβα. 13 λεπτά. Έλα, το ρίξε 30 δευτερόλεπτα. Εντάξει. Πάμε να μετρήσουμε. Θέλετε. 24, ναι. Το μέτρο είναι στον Νίκο. Ναι, το μεγάλο φέρε, 24, το μεγάλο το μέτρο. Πάμε τα κιλά. Βγάλ' το τελείως, ξέρω εγώ. Τι να κάνω, βγάλω το κινητό. Θα πάμε μην ακουμπήσω τίποτα και το μαλακίσω. Κάτσε να ρίξω αυτό εδώ. Α, θα το χαλαρώσω εδώ, έλα, εντάξει. 5. 10, ναι, πάμε. Δέκα. 15. Αυτό είναι απ' την άλλη. Ας το πάω απ' την άλλη. Α, ναι. Έλα, διότι για την 25, ωραία. Για την πάρα. Είναι και φως, ρε. Ναι. 25, ωραία. 10.
10. Ναι, πάμε και τον διάμεσο. Την μπάρα. Εντάξει. Τα 5. Ωραία. Πάμε τις αποστάσεις. Το μέτρο φέρε. Αυτό έχουμε μόνο, το άλλο που είναι. Καλά, πάμε να μετρήσουμε εκείνο εκεί το μικρό. Έλα το μικρό. Πάμε αυτό πρώτα, πάμε πρώτα αυτό. Ναι. Και μετά από εδώ θα πίσω, Από εδώ μέχρι εδώ 50. Μπράβο, πάμε με αυτό. Βάλε εκεί, εκεί, αυτό φτάνει μέχρι κάτω. Γυαλίζει το γαμίνο. Πάμε μέχρι το τέρμα, μέχρι 6 μέτρα πάει. Πάμε. Ναι, 3-3 πάει. Όχι ρε, πάει ρε, πάμε. Προχώρα το, πήγαμε μέχρι το τέρμα. Δεν πάει 3. Πάει ρε. Πάμε. Και παραπάνω λίγο. Λίγο παραπάνω. Ωραία. Τα κιλά, εντάξει. Αυτά, τα κιλά τα μετρήσαμε, τα τέκνε και τα απόσταση. Τέλος.